μου λέει ο γέροντας Εφραίμ της Αριζόνας, πήγα πάνω στον Άθωνα, μου έδωσε ο γέροντάς μου, ο Ιωσήφ, ο ησυχαστής, ένα κουρελάκι, εννοούσε μια μικρή κουρελού, μου έδειξε μια τρύπα σε ένα βράχο και μου είπε, εκεί θα μένεις. Είπα να είναι ευλογημένο. Μπήκα μέσα στη σπηλίτσα και είπα, πέθανες και είσαι στον τάφο σου. Και αυτή τη στιγμή πεθάνανε για μένα και η μάνα μου και ο πατέρας μου και τα αδέρφια μου και το χωριό μου και η πόλη μου και η πατρίδα μου και ο κόσμος όλος. Βρε τον εγωιστή, θα πει αυτός που θέλει δράση. Τον εαυτούλη του κοιτάει. Τον εαυτούλη του κοίταξε. Τον εαυτούλη του έσωσε. 4 μοναστήρια γέμισε στο Άγιον Όρος, 10 γυναικεία στήριξε στην Ελλάδα ή ίδρυσε από τα θεμέλια στην Ελλάδα, 20 στην Αμερική. Έγινε αυτό που ήθελε ο Θεός και εκείνος που δεν ήξερε καν αν υπάρχει Αμερική, τον πιάνει ο Θεός από τα μαλλιά και τον εστέλνει στην Αμερική. Ούτε τη γλώσσα δεν ξέρει, ούτε να μιλήσει δεν ξέρει. 30 χρόνια είναι στην Αμερική και κάθε 10 χρόνια μάθαινε μια λέξη. Yes, no, okay. Ούτε αγγλικά ξέρει. Και σώζει χιλιάδες κόσμο. Πώς το κατάφερε αυτό? Εκείνος που νόμιζε ότι θα πεθάνει σε μια σπηλιά, του στέλνει ο Θεός μια αρρώστια στο πόδι, τον επάνε σηκωτό Αμερική. 7 ώρες χειρουργείο. Να πως βρέθηκε στην Αμερική, ήθελε δεν ήθελε. Να πως έκανε ο Θεός τη δουλειά του μέσα από ένα ανθρωπάκι που ούτε να μιλήσει δεν ξέρει. Αυτό που έκανε είναι κάτι πέρα από κάθε λογική. Ποτέ η ιστορία δεν είδε ένα άτομο να στήριξε ή να ίδρυσε πάνω από 30 μοναστήρια, ούτε η ιστορία του Πάπα, ούτε κανενός. Και δεν είναι ο ρήτορας για να πεις ότι παρασέρνει τα πλήθη με την ευγλωτία του, ούτε να μιλήσει δεν ξέρει, όχι τα αγγλικά, ούτε ελληνικά, του δημοτικού είναι. Του δημοτικού είναι. Πώς λοιπόν το κατάφερε αυτό? Είναι ο Θεός που μέσα από αυτό το ανθρωπάκι κάνει τη δουλειά του.